Πάμε Airbnb, βραχυχρόνια μίσθωση, να δούμε τι αλλαγές έρχονται, αν έρχονται, σε ποιες περιοχές βρίσκουμε φθηνότερα και σε ποια ακριβότερα σπίτια, διαμερίσματα. Είναι εδώ στο στούντιο κοντά μας ο κύριος Κιάμος, αντιπρόεδρος του Συνδέσμου Εταιριών Βραχυχρόνιας Μίσθωσης Ακινήτων. Καλώς ήρθατε. Καλώς ήρθατε. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Να είστε καλά, εμείς για την αποδοχή. Πείτε μας λίγο, τι αλλαγές, ακούμε για αλλαγές, τι αλλαγές έρχονται στα Airbnb? Κοιτάξτε να δείτε, φέτος το χειμώνα του Γενάρη έγινε μια νέα νομοθετική παρέμβαση για να ρυθμίσει εκ νέου το κλάδο των βραχυχρόνιων μισθώσεων. Ουσιαστικά έγινε μια εξομοίωση των φορολογικών υποχρεώσεων των αυτών που επαγγελματικά κάνουν βραχυχρόνιες μισθώσεις με τον τρόπο που ισχύει και για τα ξενοδοχεία. Άρα εισήχθηκε ΦΠΑ που δεν υπήρχε, εισήχθηκαν τέλη κλιματικής αλλαγής, δημοτικά τέλη για τους Δήμους και ό,τι γενικά ισχύει για τα ξενοδοχεία. Επομένως, ο κλάδος μας αυτός, αν και για μας ήταν έτσι μια πολύ μεγάλη αναταραχή της... Δίκαιο δεν είναι αυτό, κύριε? Ναι, είναι δίκαιο. Και γι' αυτό και το δεχτήκαμε ορθά, όχι γιατί ποτέ πιστεύαμε ότι ο κλάδος μας δεν συνεισφέρει φορολογικά. Αντιθέτως, είναι από τους κλάδους που έχουν τη μεγαλύτερη φορολογική συμμόρφωση. Ποιος, τον Airbnb? Βεβαίως, άνω του 90%, και δεν είναι κάτι το οποίο το λέω ως ανάποψη, είναι κάτι το οποίο το λέει επισήμως στο Υπουργείο. Ναι. Και ο λόγος είναι γιατί η μισθός μας γίνεται μέσα από πλατφόρμες. Είναι όλα ηλεκτρονικά. Δεν έρχεται ο πελάτης να μας δώσει λεφτά στο χέρι. Όλα γίνονται μέσα από πλατφόρμες. Εν πάση περιπτώσει, υπήρχε πάντα αυτή η παραφιλολογία που ξεκινούσε από τα ξενοδοχεία και έλεγε που δεν είμαστε με ίσους όρους. Οπότε εμείς το δεχτήκαμε πάρα πολύ θετικά όλη αυτή την αλλαγή και κάπως ησυχάσαμε ότι τώρα επιτέλους μπορούμε να κάνουμε τη δουλειά μας με τη νέα ρύθμιση που ίσχυσε. Κάποια στιγμή τον Απρίλιο μας ευνηδίασαν με ένα καινούριο τέλος. Ναι. 600 ευρώ ανά ακίνητο βραχυχρόνιας μίσθωσης που θα έπρεπε να πληρώνουμε ετησίως ανεξαρτήτως από το υπόλοιπο φορολογικό αποτέλεσμα. Και όταν προσπαθήσαμε να κάνουμε κάποιες συναντήσεις με τα κυβερνητικά στελέχη για να καταλάβουμε τι γίνεται, μας είπανε, παιδιά, ότι εστιάζετε σε λάθος σημείο. Αυτό που συζητάμε είναι να σας περιορίσουμε. Θέλουμε να περιορίσουμε αυτή τη δραστηριότητα. Κύριε Κιάμο, αντιλαμβάνεστε ότι δεν υπάρχουν σπίτια. Βεβαίως. Και αυτή ήταν δυσκολεύονται οικογένειες, δυσκολεύονται φοιτητές, δυσκολεύονται νέοι άνθρωποι να κάνουν το νέο τους ξεκίνημα στη ζωή τους. Δεν υπάρχουν σπίτια. Ακριβώς, και αυτό είναι και το αφήγημα πίσω από όλες τις. Είναι αφήγημα, είναι πραγματικότητα. Δεν είναι πραγματικότητα. Αυτή είναι η μεγάλη διαφορά. Δηλαδή. Είναι η πεποίθηση που υπάρχει. Θα σας απαντήσω. Υπάρχει η πεποίθηση σε όλη την κοινωνία. Όποιον να σταματήσουμε στον δρόμο, θα σου πει ότι τα ενοίκια έχουν ακριβήνει γιατί υπάρχουν οι βραχυχρόνιες μισθώσεις. Αυτό όμως δεν είναι αληθές. Και γιατί δεν είναι αληθές? Όπως αν αναζητήσει κανείς τις πλατφόρμες βραχυχρόνιας μίσθωσης θα βρει μερικές χιλιάδες ακίνητα, ας πούμε, στην Αθήνα. Άλλες τόσες μερικές χιλιάδες ακίνητα θα βρει και άμα αναζητήσει αγγελίες καταχωρήσεων για μακροχρόνια μίσθωση. Ναι. Υπάρχουν εκεί πέρα ακίνητα τα οποία είναι διαθέσιμα, αλλά είναι ακριβά. Ή είναι πάρα πολύ παλιά. Το ότι τα ακίνητα τα οποία ο κόσμος είναι διατεθειμένος να πληρώσει ή δεν έχει επενδύσει πάνω τους ή τα διατηθέτει με πάρα πολλά λεφτά, δεν σημαίνει ότι οφείλεται η βραχυχρόνια μίσθωση έχει δημιουργήσει αυτό το πρόβλημα. Επίσης, να κάνω ένα ερώτημα. Θα πρέπει, βεβαίως, αφήστε μου να πω και αυτό, θα πρέπει κανείς να δει τα κλειστά ακίνητα. Μιλάμε για μια πόλη, η οποία έχει περίπου στην Αθήνα, γιατί εκεί επικεντρώνεται το μεγαλύτερο πρόβλημα, περίπου 10.000 καταλύματα βραχυχρόνιας μίσθωσης, λίγο πολύ, και μιλάμε για μια πόλη που ταυτόχρονα έχει 140.000 διαμερίσματα κλειστά, ο μεγαλύτερος ιδιοκτήτης των οποίων είναι το δημόσιο. Ναι. Άρα το να θεωρούμε ότι θα έρθει αυτή τη στιγμή μία ρύθμιση, έστω ας πούμε ότι αύριο τα απαγορεύουν, και εσείς που έχετε επενδύσει 40-50 χιλιάδες ευρώ στο ακίνητό σας για να το βάλετε στη βραχυχρόνια μίσθωση, θα το διαθέσετε, γιατί θα το δώσετε στην αγορά για να μείνει μια οικογένεια με 300 και 400 ευρώ, είναι αφελές. Μάλιστα, αυτό προσπαθώ να πω. Εγώ θέλω να ρωτήσω, ποια είναι τα έξοδά σας? Πολλά. Δηλαδή, έχετε να πληρώσετε την καθαρίστρια? Έχουμε να πληρώσουμε τις πλατφόρμες. Έχουμε να πληρώσουμε το υπόλοιπο προσωπικό που είναι υπεύθυνο για τη διαχείριση, όπως είναι στο ξενοδοχείο, του σέρβις. Θα σας πω. Τα τρόφιμα, τι? Υπάρχουν οι προμήθειες που δίνουμε στις πλατφόρμες, 15 με 20%. Υπάρχουν οι προμήθειες που παίρνουν οι host που κάνουν το check-in, το check-out, οι εταιρείες, δηλαδή εταιρείες σαν και εμάς. Γιατί εμείς δεν είμαστε εταιρείες που έχουμε ακίνητα, είμαστε εταιρείες που μου δίνετε εσείς το ακίνητό σας, που είστε μικροδιοκτήτης, και το διαχειρίζετε για λογαριασμό σας. Υπάρχει ο καθαρισμός, υπάρχουν τα αναλώσιμα, υπάρχουν οι λογαριασμοί, υπάρχουν οι φόροι και τα δημοτικά τέλη. Υπολογίστε ότι περίπου από το εισόδημα που κάνουν τα διαμερίσματα βραχυχρόνιας μίσθωσης μένει ένα 35 με 40% το πολύ στον ιδιοκτήτη. Δηλαδή, όλα τα άλλα είναι έξοδα και φόροι. Αν ένα ακίνητο έχει
πουληθεί για μια νύχτα, ας πούμε, έχει εκμισθωθεί για μια νύχτα 100 ευρώ, τα κέρδη που θα μείνουν, αυτά που θα μπουν στο εισόδημα του ιδιοκτήτη είναι 35 ευρώ. Ναι, ωραία. Ακριβώς. Γιατί τότε δεν τα βάτε στο ενίκιο και παίρνετε αυτό το ρίσκο, που είναι και μακροχρόνιο, να παίρνετε 500 ευρώ, 400, 600 ευρώ. Γιατί οι ιδιοκτήτες ακινήτων, πολλοί, αυτό πρέπει να καταλάβετε ότι πολλοί είναι σε αυτή την ιστορία, ναι, γιατί φοβούνται να δώσουν το ακίνητό τους μακροχρόνια. Και πολλοί είναι αυτοί, ένα 30% υπολογίζουμε ότι είναι αυτοί που διαμένουν κάποιες μέρες στο ακίνητο. Δηλαδή, σκεφτείτε κόσμο που έφυγε τα προηγούμενα χρόνια στο εξωτερικό και χρησιμοποιεί ακόμη το ακίνητό του 1-2 μήνες το χρόνο και τους υπόλοιπους μισθώνει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ωραία κουβέντα.